Φίλοι μου, γεια σας από το κατάστημα Κουμιανός στη Χαλκίδα. Σήμερα θέλω να σας παρουσιάσω ένα πάρα πολύ όμορφο μπουφανάκι της εταιρείας Army Mania. Είναι το μπουφάν το οποίο φοράω, το οποίο βγαίνει σε μαύρο και χακί χρωματισμό. Ένα εξαιρετικό μπουφάν, το οποίο είναι 3 σε 1. Τι εννοούμε λέγοντας 3 σε 1? Μπορεί να φορεθεί όπως το βλέπετε με την εσωτερική επένδυση φλή ζακέτα. Μπορεί να φορεθεί μόνο του το εξωτερικό χωρίς τη ζακέτα και η ζακετούλα εσωτερικά επίσης μόνη της. Ανάλογα την περίσταση. Όταν κάνει κρύο τα φοράμε όλα μαζί, όταν κάνει πολύ κρύο. Σε μια ζεστή βροχερή μέρα μπορούμε να αφαιρέσουμε τη ζακέτα και να φορέσουμε μόνο το μπουφανάκι, το οποίο είναι και με αποσπόμενη κουκούλα, ή να φορέσουμε τη ζακετούλα μόνη της σε μια πιο ζεστή μέρα. Να σας το δείξω και σε χακί χρώμα που υπάρχει. Είναι αυτό εδώ το χακί του. Πάρα πολύ όμορφο. Με μαύρες λεπτομέρειες στις τσέπες. 100% αδιάβροχο και διαπνέον, και οι τσέπες του επίσης με αδιάβροχα φερμουάρ, να μην περνάει νερό μέσα για να μην βρέχονται τα αντικείμενά μας. Το συγκεκριμένο μπουφάν θα το βρείτε στο κατάστημά μας Λιλαντίων 4 στη Χαλκίδα. Σε όλα τα νούμερα, από medium large έως 4 extra large. Θα το βρείτε διαθέσιμο και στο site μας www.kumianos.gr σε εξαιρετική τιμή, μια προσφορά από 95 ευρώ στα 75 και 90. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας εξυπηρετήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.